για τη ζωή του. Κάθε μέρα ένας αγώνας είναι η επιβίωσή του. Όσο και να το χτυπάν δεν ρίχνει την τιμή του. Όσο και να το λυγίσουν δεν στερεύει η αντοχή του. Έχει κάνει τον πόνο αδερφό, την ελπίδα μητέρα. Κάθε πρόβλημα μια μάχη στο ring να τα βγάλει πέρα. Κάθε σταγόνα αίμα, κάθε δάκρυ το πισμώνει. Κολλητός του το κουράγιο του ποτέ δεν τελειώνει. Κάθε χτύπημα που δέχεται τον κάνει πιο σκληρό. Ό,τι δεν το σκοτώνει τον κάνει πιο δυνατό. Κάθε δυσκολία είναι μια γροθιά στο πλευρό. Κάθε φοβία είναι ακόμη μια λαβή στο λαιμό. Και είναι δύσκολο κι ομώ να σου μιλήσω γι' αυτό. Κοιτάει στα μάτια τον αντίπαλό του, δείχνει σεβασμό. Κι αν κάνει έγκλημα δεν φοβάται να το πληρώσει. Χαμένη μάχη που φοβήθηκε να δώσει. Ο μαχητής θα πέσει κάτω. Μα ό,τι κι αν γίνει θα σηκωθεί. Ο μαχητής θα πέσει κάτω. Μα δεν θα φοβηθεί γιατί έτσι του μάθει πουτάνα η ζωή. Ο μαχητής θα πέσει κάτω. Μα ό,τι κι αν γίνει θα σηκωθεί. Ο μαχητής θα πέσει κάτω.